και συγχαρητήρια και για αυτόν τον αγώνα δρόμου που κάνατε. Ξέρω ότι τράβηξαν για να βγει ο τόμος ακριβώς την ημέρα που είναι η εκδήλωση, αλλά μαζί με τον τόμο έχω τη χαρά να παρουσιάσουμε, δεν το γράψω στο πρόγραμμα, και το βιβλίο του Μακαριστού Σεραφείμ, λέει Επισκόπου Σεραφείμ Παπακώστα, Μητροπολίτου Καστορίας, η Χελιδόνα του Πόντου. Είναι η Αγία Σοφία η Εκκλησούρα, για την οποία την αγάπησε, την ανέδειξε, την είχε προστάτηδά του, και είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι την εισαγωγή την έχει γράψει ο ίδιος, το ονομάζουμε εισαγωγικό, την έχει γράψει, εισοδικό το ονομάζουμε, και την υπογράφει στις 6, λέει, έγραφα στο Ιερό Επισκοπείο Καστορίας 6 Μαΐου του Σωτηρίου έτους 2020. Ημέρα μνήμης της Οσίου Σοφίας εν τη Ιερά Μονή Παναγίας Εκκλησούρας σας Κισάσης. Δεν πρόλαβε να το δει να κυκλοφορεί το βιβλίο αυτό. Το κυκλοφορούμε τώρα με ένα δικό μου πρόλογο, τον οποίο χωρίς να το σκεφτώ, πραγματικά δεν θα σκεφτώ, με πήρε γυράνσα και μου λέει «Σαοσμιότατε για το πρόλογο του βιβλίου, εγώ νόμιζα ότι είχε αφήσει, γιατί δεν μου είχε πει τίποτα, και λέω «Γεράνσα, θα το γράψω σήμερα». Και αφού το γράφω, το πρόλογο, γράφω κι εγώ, έγραψα στο Επισκοπείο, τι μνήμη είναι, τι μνήμη ήταν του Αγίου Σεραφείμ, τη μέρα που γιόρταζε ο Μακαριστός. Δεν ήταν ξεπίτηδες, ήταν όντως τη μέρα του Αγίου Σεραφείμ, το έγραψα το πρόλογο μέσα σε μισή ώρα, μάλιστα ανάμεσα σε πολλές άλλες εργασίες, και νομίζω ότι, όπως μου είπαν οι συνεργάτες μου, είναι καλός. Σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, ετοιμότατε άρχοντες του τόπου, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί μου αδελφοί, νιώθω από τη μία πλευρά μεγάλη λύπη που εκοιμήθη ο μακαριστός Μητροπολίτης Καστορίας κ. Σεραφείμ, απ' την άλλη όμως νιώθω μεγάλη χαρά και για το σημερινό μνημόσυνο και για την εκδήλωση αυτή που τόσο πολύ ωραία οργάνωσε ο Μητροπολίτης Καστορίας κ. Καλίνικος προς τιμή του μακαριστού Σεραφείμ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου όλους όσους συνέβαλαν στην παρουσίαση του τόμου, ο οποίος, όπως είπε ο καλός μας Βημενάκης, είναι απάνθισμα 25 χρόνων ποιηματικής αγωνίας του μακαριστού Σεραφείμ για τον τόπο αυτό. Εύχομαι ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός με τις ευχές του μακαριστού Μητροπολίτου Σεραφείμ να δίδει σε όλους σας, σε όλους μας, υγεία, δύναμη, έτη βίου πολλά, ενίσχυση, κάθε καλό στη ζωή μας και να στηρίζει τον Μητροπολίτη Καστορίας κ. Καλίνικο στο έργο αυτό το μεγάλο και δυνατό, σε αυτή την όμορφη, ένδοξη, ακριτική και πολύπαθη γωνιά της ελληνικής μακεδονικής γης. Άξιος να είσαστε. Είναι η πρώτη εμφάνιση, όπως είπε ο δεσπότης μας, στη Μητρόπολη Καστοριάς. Ανοίγει της Αγίας Σοφίας, η οποία είμαστε στη Κεντρική. Όμως θα είναι πολλές επισκέψεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότατε Άγιοι Αρχιερείς, σεβασμιότατε Άγιοι Καστορίες, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι άρχοντες, κυρίες και κύριοι. Είναι για μένα ιδιαίτερη χαρά και τιμή, και λέω χαρά επειδή από το πρωί νιώθω ότι ο μακαριστός Μητροπολίτης Καστορίας κ. Σεραφείμ είναι στον Παράδεισο και χαίρεται και μας ευλογεί, και αυτό ανθρωπίνως το επισφραγίζει η πολύ πληθής παρουσία και η αγάπη όλων των Καστοριανών προς το πρόσωπό του, ενώ ο ίδιος έχει εκδημήσει εδώ και 3 χρόνια. Εγώ μέσα από τον γέροντά μου, τον Μητροπολίτη Αλεξανδρουπόλεως Άνθιμο, είχα επικοινωνία με τον μακαριστό, αλλά σήμερα ήθελα να παρευρεθώ και να πάρω μέρος στην αρχιερατική Θεία Λειτουργία, στο Συλλήτουργο, επειδή το έχω ένα μεγάλο χρέος, πνευματικό χρέος.
Πρώτη φορά που ήρθα εδώ, πριν από πάρα πολλά χρόνια και χωρίς να με γνωρίζει, νέος κληρικός, μου έδωσε ένα ιερό κοιμήλιο που θα το έχω κι εγώ για όλη μου τη ζωή. Μου έδωσε ένα μικρό τεμάχιο λειψάνου του Αγίου Ειρηναίου, του οποίου φέρω το όνομα. Και έτσι συνδέθηκα πνευματικά, τον αγάπησα, είδα ότι ήταν ένας άνθρωπος απλός, καταδεκτικός, ειλικρινής, χαμογελαστός, εργατικός πολύ, και κυρίως αυτό που σε κέρδιζε ήταν η ματιά του, το καθαρό του πρόσωπο και η αμεσότητά του. Νόμιζες ότι γνωρίζεις έναν άνθρωπο πάρα πολλά χρόνια. Γι' αυτό λοιπόν χαίρομαι κι εγώ που βρίσκομαι εδώ και μ' αξιώνει ο Θεός μάλιστα και ως επίσκοπο να είμαι στο μνημόσυνό του, όπως ήταν δηλαδή εκείνος αρχιερέας του Χριστού, και παρακαλώ από το πρωί που είμαι εδώ μαζί με τους Αγίους Αρχιερείς, αν κάνει ο Θεός ως ευλογίας θέλει να μου επιστρέψει από τη συναναστροφή μέσω του Αγίου και Κοιμημένου Επισκόπου, είναι να τον μοιάσω και να έχω τη χάρη του και τη χαρά που μετέφερε και την ελπίδα στους ανθρώπους που γνώριζε. Να έχουμε λοιπόν όλοι την ευχή του και να τον αναπαύει ο Θεός και να προσεύχεται για όλους εμάς και κυρίως για τον διάδοχό του, τον σημερινό Μητροπολίτη Κύριο Καλίνικο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία πρωτίστως, αγάπη, χαμόγελο, χαρές πολλές η επόμενη χρονιά να μας δίνει και καθόλου λύπες. Στο σημείο αυτό θα ήθελα λίγο να διαβάσω το χαιρετισμό του Δημάρχου Καστοριάς, του Γιάννη Κορετζίδη, που για ένα σοβαρό λόγο δεν μπόρεσε να παραβρεθεί σε αυτή την όμορφη εκδήλωση που διοργανώνει η Γενναία Μητρόπολη Καστοριάς. Και αν και δυτή, πάντως πάρα πολύ όμορφη. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Καστοριάς, κύριε Καλίνικε, σεβαστοί πατέρες, επίσημοι προσκεκλημένοι, εκπρόσωποι αρχών, αγαπητοί παρευρισκόμενοι. Σήμερα τιμούμε τη μνήμη του μακαριστού Μητροπολίτη Καστορίας, Ιερού Σεραφείμ, και ανταποδίδουμε την αγάπη που μας έδειξε όλα τα χρόνια της ποιμαντορίας του. Η απώλεια που βιώσαμε όλοι μας πριν από 3 χρόνια με τον θάνατό του ήταν μεγάλη. Χάσαμε έναν πρότυπο ιεράρχη, έναν πνευματικό πατέρα. Ο αλυσμόνητος Μητροπολίτης μας ήταν ένας άνθρωπος που αφιέρωσε τη ζωή του στην Ορθοδοξία και στο ποίμνιό του. Η αφοσίωση του στην πίστη, η σοφία του και η αγάπη του για όλον τον κόσμο μας έδινε καθημερινά κουράγιο. Το έργο που επιτέλεσε θα παραμείνει αξέχαστο. Όλοι μαζί μπορούμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να συνεχίσουμε αυτό το έργο, προωθώντας την αλληλεγγύη και την ενότητα και ενισχύοντας την αγάπη και τον σεβασμό προς όλους. Ως ελάχιστο φόρο τιμής, οφείλουμε να διαφυλάξουμε και να μεταδώσουμε στις επόμενες γενιές την πνευματική κληρονομιά του, μακαρίστου Μητροπολίτη μας, που θα συνεχίσει να μας οδηγεί και να μας εμπνέει. Αιωνία του η μνήμη. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί ιερείς, επίσημοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι. Για το μακαριστό Σεραφείμ έχω να πω ότι είχα μια μακροχρόνια συνεργασία από το 2003 όταν ήμουν τότε πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά κυρίως η πολύ καλή συνεργασία αναπτύχθηκε τα χρόνια που ήμουν αντιπεριφερειάρχης, τόσο το 2011-2014 και το 2019-2021. Τη χρονιά του 19-20, τη χρονιά του 20 που ήταν η πανδημία, τον τελευταίο μήνα είχα συνομιλήσει αρκετές φορές και όταν πρωτοπήγε στο νοσοκομείο Καστοριάς, αλλά και όταν μεταφέρθηκε στο Ραδιωτικό Νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Είναι πραγματικά συγκινητικές στιγμές όταν αναφερόμαστε στο όνομα του μακαριστού. Ήταν ο ποιμενάρχης της Καστοριάς, ήταν αυτός που έβαλε τα στήθη του μπροστά σε πολλά θέματα που αφορούσαν την Καστοριά. Θα αναφερθώ μόνο σε μια κάθοδο που είχαμε κάνει στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας όταν υπουργός τότε ήταν ο κ. Αβραμόπουλος,
γιατί τότε πρόθεση της κυβέρνησης ήταν να καταργηθούν κάποια φυλάκια στα σύνορά μας και ήταν ο μπροστάρης στον Υπουργό που είπε αυτά που έπρεπε να πει και άλλαξε την απόφαση του Υπουργού. Θέλω να συγχαρώ τον Μητροπολίτη μας, τον κύριο Καλίνικο, για την πρωτοβουλία σήμερα να παρουσιάσει αυτόν τον αφιερωματικό τόμο και να σας ευχηθώ όντως ως συνεχιστής του πνευματικού έργου του μακαριστού Σεραφείμ να είστε πάντα δυνατός και να συνεχίσετε έτσι όπως είστε αυτά τα χρόνια. Να είστε πάντα καλά. Καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία και αισιοδοξία.